Λοιπόν, και ξαναπέζουμε, έπαθα κατάθλιψη γιατί έχουμε στη γραμμή μας το Θέμη Αδαμαντίδη. Θέμη μου, μια μεγάλη καλησπέρα. Καλησπέρα, τι κάνετε? Είμαστε καλά, Θέμη μου, εσύ πώς μου είσαι? Και εγώ καλά είμαι. Ετοιμάζομαι σιγά σιγά να πάω για δουλειά. Θα τα πούμε στην πορεία. Ακούμε το έπαθα κατάθλιψη γιατί είναι ένας πανικός, αρέσει στους ακροατές του Radio Tranova πάρα πολύ. Χαίρομαι. Αν αρέσει, χαίρομαι. Ένα μεγάλο μπράβο και από μένα προσωπικά. Να είστε πάντα καλά να βγάλεις τέτοια όμορφα κομμάτια. Μου είπες ότι ετοιμάζεσαι να πας να δουλέψεις. Πού? Στο Συγκρού Live. Συγκρού Live. Πάρα πολύ ωραία. Και εκεί μόνος σου έχεις παρέα, καλή παρέα, θέλω να δουν... Παρέα, καλές φωνές, εντάξει, είναι παιδιά που έχουν καλές φωνές, τώρα είναι στην προσπάθειά τους επάνω. Εντάξει, είναι καινούργια παιδιά, θα τα βοηθήσουμε εννοείται, Θεέ μου, και εσύ το κάνεις πάρα πολύ καλά. Είναι ο Κλάβας, είναι διάφορα. Μπράβο, Θεέ μου. Λοιπόν, Θεέ μου, δεν θέλω να σε καθυστερήσω άλλος, ένα μεγάλο ευχαριστώ που βγήκες στον αέρα του Radio Tranova. Και εγώ σε ευχαριστώ και με το Σάκη και με σένα που είμαστε και φίλοι από παλιά. Να είστε καλά, Θεέ μου. Και μπράβο, τέτοια κομμάτια θέλουμε να ακούμε από σένα. Θα βρεθούμε κάποια στιγμή να κάνουμε μια ωραία εκπομπή ολοκληρωμένη. Έτσι, σε περιμένουμε όποτε έχεις πρώτη ευκαιρία εδώ πέρα στο Radio Tranova. Να είστε καλά. Γεια σου, καλό βράδυ. Και για όλα ευθύνεται η δική σου η απουσία. Έπαθα κατάθλιψη. Λοιπόν, Θέμης Αδαμαντίδης στη γραμμή εδώ του Radio Tranova. Δεν πάθαμε κατάθλιψη εμείς. Επιστρέφουμε μετά τις διαφημίσεις, μη φύγει κανείς. Έπαθα κατάθλιψη και βαριά μελαγχολία. Και για όλα ευθύνεται η δική σου η απουσία. Έπαθα κατάθλιψη, δεν κοιμάμαι πια τα βράδια. Απ' την ώρα που έχεις φύγει η ζωή μου είναι άδεια.